Πιάσο, Λέτο θέλει να βρει τον Μπέργκ, είναι πολύ ωραία η μεταβίβαση τέτα-τέτ του Μπέργκ με τον Ρομπέρτο, το πλασέ, δεν ένα. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ στο τρίτο λεπτό για αποκανονική θέση. Ο Ρομπέρτο επιχείρησε να του κλείσει τη γωνία, κατάφερε να τον νικήσει και να ανοίξει το σκορ για τον Παναθηναϊκό πάρα πολύ νωρίς στο ντέρμπι. Δεύτερο γκολ σε 4 μάτσα απέναντι στο Ολυμπιακό και το προηγούμενο αυτό το γήπεδο στην τελευταία νίκη του Παναθηναϊκού στο Γεωργίος Καραϊσκάκης με 3-0. Ασίστ από τον Σεμπάστιαν Λέτο στο τρίτο λεπτό της αναμέτρησης, το τελευταίο του μάτς, εκείνο που λέγαμε. Τώρα πάει κοντά του ο Μέστο. Φουστέρ, ο Καμπιάσο, 1-1 στο 38. Ο Ολυμπιακός ισοφαρίζει. Ο Άντους ο Φορτούνης είναι αμαρκάριστος. Πάει ο Μέστο κοντά του. Βγαίνει μπάλα έξω. Το σου του Καμπιάσο. Ο Ντομίνγκες. Ο Μαμούτε τώρα το φάουλ. Εκτελεί ο Φορτούνης. Η κεφαλιά στα δίκτυα, ο Ντακώστα. Το 2-1. Περνάει η εκτέλεση. Ψηλά από όλους ο Ντακώστα. Πρώτος στην μπάλα. Μικρά τον στυλ. Κάνει το 2-1. 18ο σκόρερ στη σεζόν για τον Ολυμπιακό ο Μαροκινός. Στην πλάτη του Μέστο, ο οποίος πρόλαβε να σταματήσει την μπάλα. Ο Ιντέγε κλέβει. 3-1 Ολυμπιακός. Στο 80. Ο Μέστο κάνει σωστή επέμβαση. Δεν προλαβαίνει ο Ταβλαρίδης να δει τον Ιντέγε που του κλέβει την μπάλα και τη στέλνει στα δική. Ο Ρνάνη δεν είναι εκτεθειμένος. Ο Ιντέγε έρχεται, προλαβαίνει τον Ταβλαρίδη και σκοράρει. Πάρα πολύ ωραία έμπνευση του Μιλιβόγεβιτς και πολύ καλή εκτέλεση πάσα στην κάθετη κίνηση του Ερνάνε. Γενικώς οι αλλαγές του βγήκαν, του Μάρκο Σίλβα και η αλλαγή του